Η Ρέμβη σας προσκαλεί στο επίσημο πάρτι της πιο stylish και λαμπερής δισκογραφικής εταιρείας. Head Candy Official Party. Κυριακή 6 Δεκεμβρίου, μετά τις 8 το βράδυ, το πιο φρέσκο και ξεχωριστό πάρτι μετά τα απίστευτα events σε Ήμπιζα, Νέα Υόρκη, Λονδίνο, έρχεται για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη. Guest DJ Jim Breeze. Head Candy χορευτές, Head Candy διακόσμηση, Head Candy μουσική. Την Κυριακή 6 Δεκεμβρίου στη Ρέμβη. Τηλέφωνο κρατήσεων 2310 433 100. Η Ρέμβη σας προσκαλεί στο επίσημο πάρτι της πιο stylish και λαμπερής δισκογραφικής εταιρείας. Head Candy Official Party. Κυριακή 6 Δεκεμβρίου, μετά τις 8 το βράδυ, το πιο φρέσκο και ξεχωριστό πάρτι μετά τα απίστευτα events σε Ήμπιζα, Νέα Υόρκη, Λονδίνο, έρχεται για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη. Guest DJ Jim Breeze. Head Candy χορευτές, Head Candy διακόσμηση, Head Candy μουσική. Την Κυριακή 6 Δεκεμβρίου στη Ρέμβη. Τηλέφωνο κρατήσεων 2310 433 100.